Πώς γίνεται η Πετζετάκης, η πρώτη ελληνική εταιρεία που έγινε πολυεθνική, να καταστράφηκε τόσο θεαματικά? Πώς ο λάθος διάδοχος, ενώ έχει καταδικαστεί σε φυλάκιση και έχει εις βάρος του διεθνή εντάλματα, τελικά ζει πλουσιοπάροχα στο εξωτερικό? Πώς ο δικός του διάδοχος σκότωσε έναν άνθρωπο και τραυμάτισε έναν άλλο με κατσαβίδι, αλλά δεν έκανε ούτε μια μέρα φυλακή? Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί η ιστορία της Πετζετάκης, που ξεκίνησε με ασύγκριτη καινοτομία και ασύλληπτη διεθνή επέκταση, κατέληξε σε οικονομική καταστροφή και ένα πρωτοφανές ρεζιλίκι για την ελληνική δικαιοσύνη. Και όλα άρχισαν από έναν ευρηματικό πατριάρχη. Το 1923, στο νησί της Αμοργού, γεννιέται ο Αριστόβουλος Πετζετάκης. Από μικρός δείχνει ενδιαφέρον στις φυσικές επιστήμες και ξεχωρίζει για τη δημιουργικότητα και την εφευρετικότητά του. Η ενηλικίωση τον βρίσκει να σπουδάζει χημικός μηχανικός στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Παράλληλα, εργάζεται για τον πατέρα του, ο οποίος λειτουργούσε στο Μοσχάτο μία μικρή βιοτεχνία κατασκευής ελαστικών εξαρτημάτων. Εκεί, ο Αριστόβουλος άρχισε να δείχνει όλο και περισσότερο ενδιαφέρον για την έρευνα και την ανάπτυξη, εισάγοντας μικρές καινοτομίες στα ήδη υπάρχοντα προϊόντα της επιχείρησης. Το 1960 ίδρυσε την εταιρεία ΑΓ Πετζετάκης. Στην ουσία, ήταν μία μετεξέλιξη της μικρής μονάδας που διατηρούσε ο πατέρας του. Έχοντας πλέον τα ενία, ο Αριστόβουλος άρχισε να ρίχνει όλο και μεγαλύτερη βαρύτητα στο να δημιουργεί νέες ευρεσιτεχνίες. Η σημαντικότερη από αυτές ήταν όταν εφήβρε ένα νέο είδος πλαστικού σωλήνα, που ήταν εύκαμπτος, ελαστικός και ανθεκτικός σε έντονες καιρικές συνθήκες. Οι σωλήνες Heliflex, όπως ήταν η εμπορική τους ονομασία, γρήγορα κατέλαβαν το μεγαλύτερο μέρος της παγκόσμιας αγοράς, κυρίως για project που αφορούσαν την ίδρυυση, την άρδευση και τη γεωργία. Η αξιοπιστία, σε συνδυασμό με άλλα πλεονεκτήματα, όπως ήταν το ελαφρύ τους βάρος και η σχετικά προσιτή τιμή, έκαναν τους Heliflex περιζήτητους. Χάρη σε αυτή την εφεύρεση, αλλά και την αποτελεσματική μέθοδο παραγωγής, πριν τελειώσει η δεκαετία του 60, η μικρή βιοτεχνία μετατρέπεται σε έναν βιομηχανικό όμιλο, που ξεπέρασε τα ελληνικά σύνορα. Ουσιαστικά, η ΑΓ Πετζετάκης έγινε η πρώτη ελληνική πολυεθνική. Ίδρυσε παραγωγικές μονάδες και θυγατρικές εταιρείες σε 22 χώρες, κυρίως στη Μέση Ανατολή και την Αφρική, περιοχές δηλαδή του πλανήτη που είχαν τεράστιες ανάγκες ίδρυυσης. Ωστόσο, ο Αριστόβουλος δεν έμεινε μόνο εκεί. Συνέχισε να εφευρίσκει και να κατοχυρώνει διεθνείς πατέντες. Τα δικαιώματα χρήσης για ορισμένες από αυτές τα παραχώρησε σε εταιρείες κολοσσούς, όπως η Goodyear και η Pirelli, μεταξύ άλλων. Μπορεί να έχουν περάσει δεκαετίες από τότε, όμως οι συγκεκριμένες εταιρείες συνεχίζουν να πρωταγωνιστούν στον τομέα των ελαστικών και του καουτσούκ. Αν πιστεύεις πως η ανάπτυξή τους πρόκειται να συνεχιστεί, τότε πιθανώς να θέλεις να επενδύσεις στους ισχυρούς ομίλους της Goodyear, της Pirelli, καθώς και στις Bridgestone και Continental, που μπορείς πλέον να το κάνεις από την άνεση του καναπέ σου με το κινητό σου, μέσω της Freedom 24. Και θα σου δείξω ακριβώς τον τρόπο. Αρχικά, αν θες να ξεκινήσεις με ένα ωραίο μπόνους, πάτα το δικό μας σύνδεσμο στην περιγραφή ή το πρώτο σχόλιο. Το μόνο που θα χρειαστείς για τη δωρεάν εγγραφή σου είναι η ταυτότητά σου, μία selfie για ταυτοποίηση, ένα λογαριασμό 10 στο όνομά σου και σε λίγα λεπτά είσαι έτοιμος. Η πλατφόρμα της Freedom 24 είναι πλήρως εξελληνισμένη και έχει υποστήριξη στα ελληνικά. Επίσης, στην περιγραφή θα βρεις ένα αναλυτικό μας βίντεο, στο οποίο θα δεις όλες τις λειτουργίες και τα μυστικά της πλατφόρμας. Από το να βάλεις χρήματα στο λογαριασμό σου, μέχρι να αγοράσεις όποιο επενδυτικό προϊόν επιθυμείς. Μάλιστα, με την προσφορά Welcome μπορείς να έχεις δώρο μέχρι και 20 μετοχές, αξίας 3 μέχρι 800 δολαρίων κάθε μία, ανάλογα με το πόσα χρήματα θα βάλεις στο δικό σου λογαριασμό της Freedom 24. Δες τους αναλυτικούς όρους και προϋποθέσεις. Τόσο απλό είναι λοιπόν να μπεις στον κόσμο των επενδύσεων. Και μπορείς να το κάνεις με ένα μοναδικό extra bonus από το δικό μας link στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο. Μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 70, ο όμιλος Πετζετάκη απασχολούσε περισσότερα από 1.200 άτομα
και κατήχε ηγετική θέση στη βιομηχανία εύκαμπτων πλαστικών σωλήνων σε Ευρώπη και Νότια Αφρική. Ο Αριστόβουλος Πεντζετάκης τράβηξε μέχρι και την προσοχή του διεθνούς τύπου. Έντυπα όπως τα Time και Financial Times τον χαρακτήρισαν εφευρέτη πρώτης γραμμής. Αυτό όμως που δεν γνώριζε κανείς ήταν πως σύντομα θα ερχόταν η πτώση. Πώς η Πατριαρχία σκότωσε την Πεντζετάκης. Ο Αριστόβουλος με τη σύζυγό του απέκτησαν 5 παιδιά. Τα 4 πρώτα ήταν κορίτσια. Το τελευταίο ήταν αγόρι. Στις δεκαετίες του 60 και 70 στην Ελλάδα και ειδικά για την οικογένεια Πεντζετάκη φαίνεται πως και μόνο η ιδέα του να βρεθεί μια γυναίκα επικεφαλής του ομίλου ήταν ανεκδιήγητη. Λες και το ζεύγος από χ χρωμοσώματα είναι για κάποιο λόγο ασύμβατο με την επιχειρηματικότητα. Ως εκ τούτου, ο μοναχογιός προοριζόταν εξ αρχής για διάδοχος στην ηγεσία της εταιρείας. Το πρόβλημα ήταν πως το 1973 η υγεία του Αριστόβουλου τον πρόδωσε. Έπειτα από καρδιακό επεισόδιο έφυγε ευνηδιαστικά από τη ζωή, σε ηλικία μόλις 50 ετών. Όταν έχασε τον πατέρα του, ο διάδοχος Γιώργος Πεντζετάκης ήταν μόλις 9 ετών. Πράγμα που σήμαινε πως μέχρι την ενηλικίωσή του θα έπρεπε άλλοι να τρέξουν τα πράγματα. Αυτό έφερε αρκετά προβλήματα στον όμιλο. Οι διοικητικές θέσεις πήγαν σε συγγενείς και συμβούλους. Πιθανολογούμε με τον σωστό συνδυασμό χρωμοσωμάτων, οι οποίοι όμως, εκ του αποτελέσματος, δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν στις ανάγκες του ομίλου. Αντίθετα, προχώρησαν σε επεκτάσεις και εξαγορές χωρίς να υπάρχει το κατάλληλο σχέδιο. Επιπλέον, οι κακές γλώσσες λένε πως μπήκε και χαίρεσε στα ταμεία. Ακόμα και έτσι όμως, οι παραγγελίες για τους σωλήνες Heliflex συνεχίζονταν με αμύωτο ρυθμό, δείχνοντας πως η επιχείρηση είχε μέλλον, αρκεί να αναλάμβανε ο κατάλληλος άνθρωπος πριν είναι αργά. Ο Bon Viveur γιος ολοκληρώνει το έγκλημα. Το 1986 ο Γιώργος Πεντζετάκης παίρνει τα ενία της επιχείρησης, σε ηλικία 23 ετών. Αν και νέος, προερχόταν από εξαιρετικές σπουδές στο Boston College και το London School of Economics. Εξάλλου, δεν θα ήταν και ο μόνος γόνος στην ιστορία που θα αναλάμβανε την εταιρεία σε νεαρή ηλικία έπειτα από τον ευνίδιο θάνατο του πατριάρχη της οικογένειας. Αν ήσουν ήδη συνδρομητής στο κανάλι μας, πιθανώς να έχεις δει το βίντεο για το πώς ο Νίκος Καυκάς ήταν και εκείνος 23 ετών όταν ανέλαβε τη διοίκηση της εταιρείας του πατέρα του. Και μέσα σε λίγα χρόνια κατάφερε να την κάνει το νούμερο 1 στην Ελλάδα. Αν δεν είσαι συνδρομητής, τι έγινε? Έκαψες καμιά ανασφάλεια? Πάτα τώρα την εγγραφή και ενεργοποίησε την καμπάνα για να λαμβάνεις ειδοποίηση για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Και αν θες να βλέπεις τα βίντεό μας πρώτος από όλους, μπορείς να κάνεις συμμετοχή από μόλις 2 ευρώ το μήνα. Και θα έχεις και πρόσβαση στο αποκλειστικό Discord του καναλιού, μόνο για μέλη. Όπως και να έχει, ο Γιώργος Πεντζετάκης δεν αποδείχθηκε έτοιμος να σηκώσει το βαρύ αυτό φορτίο. Και σύντομα τα πράγματα θα γίνονταν ακόμη χειρότερα. Βλέπετε, το 1990 έληξε η παγκόσμια αποκλειστικότητα της πατέντας των σωλήνων Heliflex. Οποιοσδήποτε άλλος κατασκευαστής μπορούσε να τους παράγει νόμιμα, χωρίς να πληρώνει το παραμικρό για τα δικαιώματα της Πεντζετάκης. Παράλληλα, οι οφειλές που είχαν δημιουργηθεί από την προηγούμενη κυβέρνηση είχαν ήδη επηρεάσει αρκετά την κατάσταση της εταιρείας. Επιπλέον, η στρατηγική που ακολούθησε ο Γιώργος δεν ήταν και πολύ διαφορετική από εκείνη που είχαν οι προκάτοχοί του. Δανεισμοί και συνεχείς εξαγορές, οι οποίες αποδείχθηκαν λαθασμένες. Την ίδια ώρα, ο ανταγωνισμός μεγάλωνε ολοένα και περισσότερο, κυρίως από την Ανατολή, οδηγώντας τον όμιλο όλο και πιο κοντά στο χείλος του γκρεμού. Ο ίδιος ο Γιώργος πάντως δεν έδειχνε να κατανοεί πλήρως την κατάσταση. Όντας μεγαλωμένος μέσα στα πλούτη, συνέχισε να ζει σαν Bon Viveur. Ξέρετε, πολυτελείς κατοικίες, ακριβά αυτοκίνητα, ταξίδια, πάρτι και νυχτερινά κέντρα. Μια ζωή που έγινε ακόμη πιο έντονη όταν γνώρισε τη μετέπειτα σύζυγό του, Γκαμπριέλα Καλίνη. Πρόκειται για την κόρη του Ρομπέρτο και της Λουσιάνα Καλίνη, οι οποίοι λειτουργούσαν εργοστάσια παραγωγής κατασκευαστικών υλών στην Ιταλία. Το ζευγάρι παντρεύτηκε το Σεπτέμβριο του 1991, ενώ απέκτησαν 4 παιδιά, 2 κορίτσια και 2 αγόρια. Τα χρόνια που ακολούθησαν, ο Γιώργος Πεντζετάκης ασχολούταν ελάχιστα με τα του ομίλου. Περισσότερο φαίνεται πως τον ενδιέφερε η μη κερδοσκοπική οργάνωση Make-A-Wish, συνειδρήτρια και πρόεδρος της οποίας ήταν η σύζυγός του.
Μέσα από τα αγκαλάκια της δεξιώσης για την έβρεση χρημάτων του Make-A-Wish, το ζευγάρι διείσδυε όλο και περισσότερο στους κύκλους της ελληνικής high society και απέκτησε μόνιμη θέση στις κοσμικές στήλες της εποχής. Όσο όμως ο καπετάνιος έκανε Dolce Vita, το πλοίο πήγαινε ολοταχώς στα βράχια. Το 2008 ξεσπάει η παγκόσμια οικονομική κρίση. Τότε ήταν που άρχισε να γράφεται και ο επίλογος της Πετζετάκης. Παράλληλα με τους κλειδονισμούς της διεθνούς οικονομίας, ανέβαινε και ο ανταγωνισμός, κυρίως από εταιρείες της Ασίας. Βάλε σε αυτό και τα συσσωρευμένα χρέη του ομίλου και δεν έμεναν πολλά περιθώρια για ελπίδες. Ο Γιώργος αναγκάστηκε να στραφεί στο ελβετικό fund Javes Services, ζητώντας χρηματοδότηση ύψους 25 εκατομμυρίων ευρώ. Χρήματα που ωστόσο δεν εκταμιεύτηκαν ποτέ. Επιπλέον, έχοντας ως πρόσχημα τη χρηματοδότηση που υποτίθεται πως θα έδινε, η Javes διόρισε δικό της διοικητικό σύμβουλο στην εταιρεία. Ο Πετζετάκης υποβαθμίστηκε σε πρόεδρος με μη εκτελεστικές αρμοδιότητες. Ο ίδιος εντωμεταξύ, θέλοντας να καλύψει μέρος των χρεών, άρχισε να πουλάει περιουσιακά του στοιχεία, όπως ήταν η οικογενειακή επαύληση του Κεφαλάρη, αλλά και μία βίλα στη Φλόριντα. Για πρώτη φορά στη ζωή του, ο Γιώργος βίωνε το πώς είναι να ζει στον πραγματικό κόσμο. Ένα κόσμο με χρέη, προβλήματα και άγχη. Βρισκόταν διαρκώς στα γραφεία της εταιρείας. Οδηγούσε ένα μεσαίο κυβισμό αυτοκίνητο και χάθηκε από τα κοσμικά στέκια. Παράλληλα, άρχισαν να κυκλοφορούν και φήμες για προβλήματα στο γάμο του. Το 2010, η μετοχή της εταιρείας τέθηκε υπό επιτήρηση. Επίσης, καταγγέλθηκαν 3 ομολογιακά δάνεια συνολικού ύψους 122 εκατομμυρίων ευρώ. Ο όμιλος Πετζετάκη βρισκόταν πλέον με αρνητικά ίδια κεφάλαια, ύψους περίπου 70 εκατομμυρίων. Οι οφειλές ξεπερνούσαν τα 150 εκατομμύρια και οι συσσωρευμένες ζημιές παλαιότερων χρήσεων άγγιζαν τα 230 εκατομμύρια. Με το ταμείο να είναι πλέον τόσο μείον, άρχισαν οι στάσεις πληρωμών προς προμηθευτές και εργαζόμενους. Κάτι που έφερε την αντίδραση των εργαζόμενων, οι οποίοι απάντησαν με επίσκεψη εργασίας και καταλήψεις στα εργοστάσια. Και εκεί που έλεγες πως δεν γίνεται τα πράγματα να πάνε χειρότερα, έρχεται η σύλληψη, η καταδίκη και η φυγή. Το Νοέμβριο του 2011, ο Γιώργος Πετζετάκης συλλαμβάνεται για χρέη προς το δημόσιο. Μιλάμε για ένα ποσό λίγο πάνω από τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Κατά την έρευνά τους, οι ελεγκτές του ΣΔΟΕ διαπίστωσαν πως ο επιχειρηματίας έκανε διαρκείς ρυθμίσεις των οφειλών του προς την εφορία, χωρίς όμως να πληρώνει τις δόσεις. Εκείνος, κατά την απολογία του, υποστήριξε πως το ποσό της οφειλής αυτής αφορούσε τα τελευταία χρόνια, όταν και πλέον δεν ήταν εκτελεστικός πρόεδρος της εταιρείας. Ωστόσο, ο εισαγγελέας τον παρέπεμψε σε δίκη. Το Μάιο του 2012, ο Γιώργος Πετζετάκης συνελήφθηκε πάλι. Αυτή τη φορά για μη καταβολή ασφαλιστικών εισφορών στο ΙΚΑ ύψους περίπου 250.000 ευρώ. Στις 28 Σεπτεμβρίου του ίδιου έτους, το δεύτερο αυτόφορο τριμελές πλημελιωδικείο τον καταδίκασε σε δεκαετή φυλάκιση, χωρίς αναστολή, για χρέη προς το δημόσιο, τα οποία είχαν φτάσει συνολικά περίπου 4 εκατομμύρια ευρώ. Ωστόσο, ο ίδιος ο Πετζετάκης δεν ήταν παρόν στο δικαστήριο. Ενώ η αστυνομία τον αναζητούσε για τον συλλάβει, ο δικηγόρος του υπέβαλε αίτηση αναστολής εκτέλεσης της ποινής, μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης σε δεύτερο βαθμό. Το αίτημα έγινε δεκτό. Έτσι ο επιχειρηματίας θα ήταν ελεύθερος, υπό τον όρο ότι θα εμφανιζόταν μία φορά το μήνα στο αστυνομικό τμήμα. Όσο όμως τον είδατε εσείς, άλλο τόσο τον είδαν και οι αστυνομικοί. Φαίνεται πως είχε ήδη διαφύγει στο εξωτερικό μαζί με τη σύζυγό του. Η ελληνική δικαιοσύνη, η αστυνομία και γενικά το καταπληκτικό ελληνικό κράτος μόλις είχαν γράψει άλλη μία ένδειξη σελίδα στην ιστορία. Και μάλιστα με χρυσά γράμματα. Με τον Γιώργο Πετζετάκη να μας έχει πει πλέον bye-bye, ξεκινούν τα απανωτά σφυριά. Το Δεκέμβριο του 2015, ο όμιλος Πετζετάκη τέθηκε επισήμως σε κατάσταση πτώχευσης. Παράλληλα, είχαν ήδη αρχίσει πληστηριασμοί για την κάποτε εμβληματική βιομηχανία. Ένα από τα πιο σημαντικά περιουσιακά στοιχεία ήταν η μονάδα που βρισκόταν στη βιομηχανική περιοχή της Σύνδου. Πέρασε στην εταιρεία Αραμπατζής Ελληνική Ζύμη, έναντι μόλις 1,5 εκατομμυρίο ευρώ. Και λέω μόλις, γιατί τη τιμή εκκίνησης είχε αρχικά οριστεί λίγο πάνω από τα 9 εκατομμύρια. Επιπλέον, έπειτα από αρκετές άγνωστες προσπάθειες, τον Οκτώβριο του 2022 πουλήθηκε στη Energy το κεντρικό εργοστάσιο του ομίλου, στον Ελαιώνα Βιωτίας. Το τίμημα ήταν σχεδόν 7,5 εκατομμύρια. Τα μισά χρήματα δηλαδή από την αρχική τιμή εκκίνησης,
που είχε οριστεί στα 15 εκατομμύρια. Αξίζει ίσως να αναφέρουμε και το διαμέρισμα των 220 τετραγωνικών στην Ανοβούλα, το οποίο δηλωνόταν ως κατοικία του Γιώργου Πεντζετάκη και που τελικά κατοχυρώθηκε για σχεδόν 3 εκατομμύρια ευρώ. Το ότι ένα και μοναδικό διαμέρισμα πουλήθηκε σχεδόν 2 φορές ακριβότερα από ολόκληρο το εργοστάσιο στη Σύνδο, μάλλον κάτι λέει για την ελληνική πραγματικότητα. Ωστόσο, οι πληστηριασμοί δεν ήταν το μόνο πρόβλημα που αντιμετώπισε η οικογένεια του επιχειρηματία. Σοβαρότερα μπλεξίματα είχε ο γιος του, Άρης. Ανθρωποκτονία και επίθεση με κατσαβίδι. Ο Αριστόβουλος Πεντζετάκης, εγγονός του ιδρυτή της εταιρείας και με το ίδιο μικρό όνομα, άρχισε να έχει προβλήματα με τον νόμο το 2020. Όλα ξεκίνησαν το Μάρτιο εκείνης της χρονιάς, στο πολυτελές συγκρότημα κατοικιών Φάρος στο Καβούρι. Φαίνεται να υπήρξε συμπλοκή ανάμεσα στον τότε 24χρονο Πεντζετάκη και τον Λεωνάρντο Σίτινα, έναν 47χρονο Ελληνοαμερικανό επιχειρηματία. Κατά τη διάρκεια του καυγά, ο Άρης έριξε γροθιά στον επιχειρηματία. Αν και το επεισόδιο αρχικά έληξε χωρίς περαιτέρω συνέπειες, την επόμενη, ο Σίτινα βρέθηκε νεκρός στο διαμέρισμά του. Ο Άρης παραδόθηκε στην αστυνομία και προφυλακίστηκε για το θάνατο του Ελληνοαμερικανού, με την κατηγορία της βαριά σκοπούμενης σωματικής βλάβης. Στη δίκη που ακολούθησε, η κατηγορία μετατράπηκε σε επικίνδυνη σωματική βλάβη. Όμως, το Μεικτό Ορκωτό Δικαστήριο Αθηνών καταδίκασε ομόφωνα τον νεαρό Πεντζετάκη σε 7 χρόνια κάθριξη. Επίσης, δεν το αναγνώρισαν κανένα ελαφρυντικό, παρά την αντίθετη πρόταση της εισαγγελίας. Οι δικηγόροι του Πεντζετάκη άσκησαν έφεση. Το δικαστήριο έκανε δεκτό το αίτημα για ανασταλτικό χαρακτήρα της ποινής μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης σε δεύτερο βαθμό. Ως εκ τούτου, ο Άρης αφέθηκε ελεύθερος. Όμως, αυτό δεν φαίνεται να είναι το μοναδικό από τα νομικά προβλήματα του εγγονού Πεντζετάκη. Το site eReportage.gr αναφέρει ένα δεύτερο περιστατικό. Το Δεκέμβριο του 2022, ο Άρης φέρεται να επιτέθηκε με 2 συνεργούς σε έναν 30χρονο, στο προαύλιο μιας εκκλησίας στην Άνω Γλυφάδα. Σύμφωνα με την καταγγελία του θύματος στην αστυνομία, ένας από τους συνεργούς τον κρατούσε κινητοποιημένο. Στη συνέχεια, ο Πεντζετάκης φέρεται να το χτύπησε στο πρόσωπο με ένα κατσαβίδι, προκαλώντας του βαθύ τραύμα από το αυτί μέχρι τα χείλη. Ύστερα, σύμφωνα πάντα με την καταγγελία, ο Αριστόβουλος Πεντζετάκης τον έβαλε να γονατίσει και ενώ αιμορραγούσε, τον υποχρέωσε να του φιλήσει τα πόδια και ζήτησε σε έναν από τους συνεργούς του να φωτογραφίσει το στιγμιότυπο. Υποτίθεται πως όλο αυτό έγινε επειδή το 30χρονο θύμα βρισκόταν σε σχέση με μία πρώην σύντροφο του Πεντζετάκη. Το ρεπορτάζ καταλήγει πως το Φεβρουάριο του 2023 συνελήφθη ο ένας από τους συνεργούς. Όμως, κατά τη συγγραφή του ρεπορτάζ δεν είχε ακόμα εντοπιστεί ο Πεντζετάκης ή ο δεύτερος συνεργός. Από τη δική μας έρευνα δεν μπορούσαμε να βρούμε ποια ήταν η συνέχεια και η κατάληξη της υπόθεσης. Όσο όμως αυτά συνέβαιναν στην Ελλάδα, ο πατέρας Πεντζετάκης φαίνεται να ζει ζωή χαρισάμενη σαν φυγάς. Ο Γιώργος Πεντζετάκης παραμένει καταζητούμενος με διεθνή εντάλματα. Αυτό όμως δεν σημαίνει πως κρύβεται κιόλας. Κάθε άλλο. Από ό,τι φαίνεται, ζει στις ΗΠΑ και εξακολουθεί να δραστηριοποιείται επιχειρηματικά στον τομέα των πλαστικών. Σύμφωνα με την προσωπική του σελίδα στο LinkedIn, εμφανίζεται ως συνειδητής σε 2 εταιρείες από το 2015, τη United Plastics Incorporated και τη United Plastics SA. Επίσης, με βάση την παρουσία του στα social media, φαίνεται να καλοπερνάει στην ξενιτιά. Ανεβάζει φωτογραφίες από ταξίδια σε δημοφιλείς προορισμούς, όπως Ήμπιζα, Λισαβόνα, Βαρκελόνη, Παρίσι και Αίγυπτος, μεταξύ πολλών ακόμη. Εμφανίζεται να μένει σε πολυτελή θέρετρα και να συχνάζει σε ακριβά εστιατόρια και μπαρ. Επίσης, φαίνεται του αρέσει ιδιαίτερα το beach volley. Κάτι άλλο που φαίνεται από τις δημοσιεύσεις του είναι πως δηλώνει φανατικός υποστηρικτής του Ντόναλντ Τραμπ. Το πιο ενδιαφέρον ωστόσο είναι πως μία μέρα πριν το 15 Αύγουστο του 2025, ο Πεντζετάκης κοινοποίησε ότι βρισκόταν στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Βούλα. Ακόμη, ανέβασε βίντεο από παραλίες σε Σκιάθο και Αλόνισο, χωρίς ωστόσο να εμφανίζει το ίδιο σε αυτά. Αλήθεια, θα σου προξενούσε εντύπωση το να μάθαινες πως όλο αυτό το διάστημα επισκέπτεται κανονικά τη χώρα μας? Πες το μας στα σχόλια. Τώρα, ίσως αναρωτιέσαι το πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που έχει καταδικαστεί ερήμην από την ελληνική δικαιοσύνη και υποτίθεται πως είναι καταζητούμενος να μπορεί να κυκλοφορεί όπου θέλει και όπως θέλει. Και μάλιστα να το επιδεικνύει. Οι πιο αθώοι και αφελείς μπορεί να μιλήσουν για ανικανότητα της ελληνικής δικαιοσύνης. Οι πιο πονηρεμένοι για το γεγονός πως η ελληνική δικαιοσύνη φαίνεται να είναι αντιστρόφως ανάλογη της περιουσίας του ατόμου. Σε κάθε περίπτωση,
Το γεγονός πως ο Γιώργος Πεντζετάκης είναι ελεύθερος να αλωνίζει τον κόσμο και φαίνεται να ζει την καλύτερη του ζωή, μάλλον λέει περισσότερα πράγματα για την κατάσταση της ελληνικής πολιτείας και λιγότερα για τον ίδιο. Όπως και να έχει, κάνει τη δωρεάν εγγραφή στο Freedom24 από το link μας στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο, για να ξεκινήσει να επενδύεις με ένα ωραίο μπόνους.